Πάμε. What's up, homie? What up, man? Yeah. What up, man? Crack in the hood. Λοιπόν, γεια σας. Είμαι ο Τσακατζή, MC από την Αφρική και αποδέχομαι το rap challenge του Nace ή Alex και θα φτύσω εδώ μια μαλακία. Λοιπόν, πάμε εδώ. Και ακροβατώ σε ένα σκηνή δεδομένο, γι' αυτό δεν περιμένω. MC μαλακισμένο να μου πει τίποτα με στο ρυθμό επιμένω. Συντονίζω όλη την λυρική αφόπληση που έχω μες στο γαμημένο. Το μυαλό μου θα σου δώσω μια φάπα. Συγκέντρωσου φίλε μέσα στο ρυθμό σου ή αλλιώς αλλοιώσου. Λοιπόν μέσα από την τηλεόραση ήχο μες στην κοινωνία. Ξεκινάει ο Τσακατζή με μανία. Άπειρη είναι η λύσα και η λατρεία που έχει για τη μουσική. Γι' αυτό και βγαίνω στη στιγμή και σου γαμάω το μουνί. Νόθρε MC από που και να είσαι εσύ, εγώ θα σε γαμίσω από την προοπτική ρογμή. Και τώρα συνεχίζω με το ραπιστικό μου style, τώρα σ' αποκεφαλίζω. Γι' αυτό και στο τέλος σου δίνω ένα λουλούδι, ένα δεις ρομαντικό τραγούδι. Πως φτιάχνει Τσακατζή είναι ο Γούντι Άλεν, δεν νομίζω, γι' αυτό άντε και γαμίσω από εδώ. Τον Σόρτι από Σέρες, το Sober MC, τον Mitch TR από Επτάλοφο Hate Crew και προκαλώ επίσης τον Waka Flocka, αγαπημένος μου MC, Αμερικάνος, και τον Picky Smalls, μικρό μου ξάδερφο. Yeah man. Oh.